Η γεωργία και η γεωγραφία. Αυτός είναι ο πλανήτης μας, η Γη. Να είμαι κι εγώ με στολή αστροναύτη. Και εκείνη εκεί κάτω, η χώρα που αναβοσβήνει, είναι η πατρίδα μας, η Ελλάδα. Η Ελλάδα ανήκει στην Ήπειρο της Ευρώπης. Έχει έκταση 131.957 τετραγωνικά χιλιόμετρα και ο πληθυσμός της είναι 10.816.286 κάτοικοι. Είναι χωρισμένη σε 13 διοικητικές περιφέρειες, 9 γεωγραφικά διαμερίσματα, 51 νομούς. Η πρωτεύουσα της χώρας είναι η Αθήνα. Αυτή είναι η Ήπειρος της Ευρώπης. Η Ελλάδα βρίσκεται στο νοτιοανατολικό μέρος της. Νάτι, εκεί κάτω, που αναβοσβήνει. Ευρωπαϊκή Ένωση. Ο σκοπός δημιουργίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης ήταν να βοηθήσει στη κοινωνική, οικονομική και ατομική πρόοδο των πολιτών των κρατών που την αποτελούν. Η Ελλάδα από το 1981 είναι μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία σήμερα αριθμεί συνολικά 28 μέλη. Τα 28 κράτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης: Αυστρία, Βέλγιο, Βουλγαρία, Γαλλία, Γερμανία, Δανία, Ελλάδα, Εσθονία, Ηνωμένο Βασίλειο, Ιταλία, Ιρλανδία, Ισπανία, Κροατία, Κύπρος, Λετονία, Λιθουανία, Λουξεμβούργο, Μάλτα, Ολλανδία, Ουγγαρία, Πολωνία, Πορτογαλία, Ρουμανία, Σλοβακία, Σλοβενία, Σουηδία, Τσεχία, Φινλανδία. Τα κράτη με τα οποία συνορεύει η Ελλάδα είναι Αλβανία, κράτος Σκοπίων, Βουλγαρία, Τουρκία,